Κοιτάξτε τον τελευταίο λογαριασμό του ηλεκτρικού σας ρεύματος. Αυτός ο αριθμός. Αυτός ο ψυχρός, αμήλικτος αριθμός που σας κοιτάζει κατάματα. Σας είπαν ότι ήταν το τίμημα για να σώσουμε τον πλανήτη. Μια μικρή θυσία για ένα πράσινο μέλλον. Σας είπαν ψέματα. Αυτός ο αριθμός δεν είναι το κόστος της σωτηρίας. Είναι το κέρδος κάποιου άλλου. Είναι το αποτέλεσμα μιας καλωστημένης απάτης. Μιας απάτης που δεν μετριέται σε εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια, αλλά σε 3 εκατομμύρια. Αυτή είναι η ιστορία του πώς η ευγενής ιδέα της πράσινης ενέργειας μετατράπηκε στο μεγαλύτερο οικονομικό πείραμα της εποχής μας. Ένα πείραμα που απειλεί να γκρεμίσει ολόκληρες οικονομίες και να σας αφήσει εσάς να πληρώσετε τον λογαριασμό. Και το πιο τρομακτικό, μόλις αρχίσαμε. Όλα ξεκίνησαν με μια υπόσχεση. Στις αρχές του 2000, ο κόσμος ξύπνησε αντιμέτωπος με την κλιματική αλλαγή. Οι επιστήμονες προειδοποιούσαν, οι ακτιβιστές διαδήλωναν και οι πολιτικοί έψαχναν για λύσεις. Η απάντηση φάνηκε απλή, καθαρή και ελπιδοφόρα. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ήλιος, άνεμος, νερό. Ενέργεια που δεν θα τελείωνε ποτέ και δεν θα μόλυνε τον αέρα. Ήταν μια εικόνα από το μέλλον. Οι κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο, από την Ουάσιγκτον μέχρι τις Βρυξέλλες και το Πεκίνο, υιοθέτησαν αυτό το όραμα. Υπέγραψαν διεθνείς συνθήκες, όπως η Συμφωνία του Παρισιού. Δέσμευσαν $3 εκατομμύρια από τους φόρους των πολιτών τους σε επιδοτήσεις, φορολογικές ελαφρύνσεις και εγγυημένες τιμές για όποιον επένδυε στο πράσινο όνειρο. Οι πρωταγωνιστές ήταν σαφείς, οι οραματιστές πολιτικοί, οι καινοτόμοι μηχανικοί και οι υπεύθυνοι πολίτες. Κανείς όμως δεν μιλούσε για τους σκιώδεις παίκτες που περίμεναν στα παρασκήνια. Η πρώτη πράξη του δράματος ήταν η μαζική εισρωή χρημάτων. Κυβερνητικά κεφάλαια άρχισαν να ρέουν σαν ποτάμι προς τις εταιρείες αιωλικής και ηλιακής ενέργειας. Μιλάμε για ποσά που προκαλούν ήλιγκο. Μόνο η Γερμανία, με το περίφημο πρόγραμμα Energiewende, ξόδεψε πάνω από 500 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες διέθεσαν εκατοντάδες δισεκατομμύρια μέσω φορολογικών πιστώσεων. Το μήνυμα προς τις αγορές ήταν ξεκάθαρο. Επενδύστε εδώ και θα κερδίσετε, εγγυημένα. Αυτό δημιούργησε μια τεχνητή φούσκα. Οι επενδυτές δεν χρηματοδοτούσαν την πιο αποδοτική τεχνολογία, αλλά την πιο επιδοτούμενη. Η επιτυχία δεν μετριόταν σε παραγόμενη ενέργεια, αλλά σε απορροφημένες επιδοτήσεις. Έτσι, χτίστηκαν τεράστια αιωλικά και ηλιακά πάρκα σε μέρη όπου δεν φυσούσε αρκετά ή δεν είχε αρκετή ηλιοφάνεια. Το κόστος δεν είχε σημασία. Η κυβέρνηση κάλυπτε τη διαφορά. Το πρόβλημα ήταν ότι αυτή η διαφορά προερχόταν από τις τσέπες των φορολογουμένων. Σύντομα εμφανίστηκε το πρώτο μεγάλο κρυφό πρόβλημα. Η αστάθεια. Ο ήλιος δεν λάμπει τη νύχτα. Ο άνεμος δεν φυσάει κατά παραγγελία. Ένα εθνικό δίκτυο ηλεκτρισμού όμως απαιτεί απόλυτη σταθερότητα, δευτερόλεπτο προς δευτερόλεπτο. Η προσφορά πρέπει να ισούται ακριβώς με τη ζήτηση. Όταν εκατομμύρια άνθρωποι ανάβουν τα φώτα τους ταυτόχρονα, το δίκτυο πρέπει να ανταποκριθεί ακαριέα. Οι ανανεώσιμες πηγές δεν μπορούν να το εγγυηθούν αυτό. Το αποτέλεσμα. Για κάθε μεγαβάτ πράσινης ενέργειας που εγκαθίσταται, το σύστημα χρειάζεται ένα εφεδρικό μεγαβάτ από μια σταθερή πηγή, συνήθως φυσικό αέριο ή ακόμα και άνθρακα. Έτσι, αντί να αντικαθιστούμε τα παλιά εργοστάσια, καταλήξαμε να πληρώνουμε διπλά. Μία φορά για τα πανάκριβα, επιδοτούμενα αιωλικά πάρκα και μία δεύτερη φορά για να κρατάμε σε λειτουργία τα εφεδρικά εργοστάσια ορυκτών καυσίμων για τις μέρες που δεν φυσάει. Το κόστος εκτοξεύτηκε, αλλά αυτό το κρίσιμο στοιχείο δεν αναφερόταν ποτέ στις λαμπερές παρουσιάσεις των πολιτικών. Το δεύτερο κρυφό κόστος βρισκόταν θαμμένο βαθιά στη γη. Οι ανεμογεννήτριες και τα ηλιακά πάνελ δεν φυτρώνουν στα δέντρα. Απαιτούν τεράστιες ποσότητες πρώτων υλών. Χάλιβα, τσιμέντο, χαλκό και το πιο σημαντικό, σπάνιες γέες. Μια ανεμογεννήτρια 3 ΜΒ μπορεί να περιέχει πάνω από 35 τόνους χαλκού και 2 τόνους σπάνιων γεών όπως το νεοδύμιο. Τα ηλιακά πάνελ απαιτούν πολυπυρίτιο, άργυρο και ίνδιο. Η εξόρυξη και η επεξεργασία αυτών των υλικών είναι μια εξαιρετικά βρώμικη και ενεργοβόρα διαδικασία.
Συχνά, η πράσινη ενέργεια που παράγεται από μια ανεμογεννήτρια κατά τη διάρκεια της ζωής της, μετά βίας, καλύπτει την ενέργεια που απαιτήθηκε για την κατασκευή, τη μεταφορά και την εγκατάστασή της. Το πράσινο όνειρο άρχισε να αποκτά ένα πολύ γκρίζο μεταλλικό χρώμα. Μιλούσαμε για καθαρή ενέργεια εδώ, αλλά η αλυσίδα εφοδιασμού της ήταν καλυμμένη από τη σκόνη των ορυχείων. Και εδώ μπαίνει στο παιχνίδι η γεωπολιτική. Ποιος ελέγχει αυτές τις κρίσιμες πρώτες ύλες? Η απάντηση είναι σχεδόν μονολεκτική. Η Κίνα. Το Πεκίνο, με μια μακρόπνοη στρατηγική δεκαετιών, έχει εξασφαλίσει τον σχεδόν απόλυτο έλεγχο στην εξόρυξη και επεξεργασία των σπάνιων γεών, ελέγχοντας πάνω από το 80% της παγκόσμιας παραγωγής. Ελέγχει επίσης την πλειοψηφία της παραγωγής ηλιακών πάνελ, μπαταριών και εξαρτημάτων για ανεμογεννήτριες. Έτσι, η Δύση, στην προσπάθειά της να απεξαρτηθεί από το πετρέλαιο της Μέσης Ανατολής και το φυσικό αέριο της Ρωσίας, έπεσε κατευθείαν σε μια νέα, ίσως και πιο επικίνδυνη εξάρτηση από την Κίνα. Κάθε πράσινο σχέδιο, κάθε νέο αιωλικό πάρκο στην Ευρώπη ή την Αμερική, πλούτιζε τις κινεζικές κρατικές εταιρείες και ενίσχυε τη γεωπολιτική θέση του Πεκίνου. Η Πράσινη Επανάσταση δεν ήταν απλώς μια ενεργειακή μετάβαση, ήταν μια σιωπηλή μετατόπιση της παγκόσμιας ισχύος. Αλλά οι νικητές δεν ήταν μόνο στην Ανατολή. Στη Δύση, μια νέα κάστα δισεκατομμυριούχων γεννήθηκε από τις στάχτες της παλιάς οικονομίας. Μεγάλα επενδυτικά ταμεία, όπως η BlackRock και η Vanguard, είδαν την ευκαιρία. Δημιούργησαν τεράστια πράσινα χαρτοφυλάκια, γνωστά ως ESG, που σημαίνει περιβαλλοντικά, κοινωνικά και κριτήρια διακυβέρνησης. Προώθησαν επιθετικά αυτές τις επενδύσεις ως ηθικές και κερδοφόρες. Οι κυβερνήσεις τους έδωσαν το τέλειο περιβάλλον, τεράστιες επιδοτήσεις και κανονιστικές ρυθμίσεις που τιμωρούσαν τις παραδοσιακές εταιρείες ενέργειας και ευνοούσαν τις πράσινες. Το αποτέλεσμα: τα κεφάλαια έρεαν προς τις εταιρείες που είχαν την καλύτερη βαθμολογία ESG ανεξάρτητα από την πραγματική τους απόδοση. Η αξία τους εκτοξεύτηκε, όχι επειδή παρήγαγαν φθηνή και αξιόπιστη ενέργεια, αλλά επειδή είχαν το σωστό πράσινο σήμα. Ήταν η τέλεια μηχανή παραγωγής χρήματος, χτισμένη πάνω σε κανονισμούς και ιδεολογία. Ένας άλλος μεγάλος νικητής ήταν η βιομηχανία των συμβούλων και των μεσαζόντων. Δημιουργήθηκε μια ολόκληρη οικονομία γύρω από τις πιστώσεις άνθρακα. Η ιδέα ήταν απλή. Μια εταιρεία που ρυπαίνει μπορούσε να αγοράσει πιστώσεις από μια άλλη εταιρεία που επένδυε σε ένα πράσινο έργο, όπως μια αναδάσωση στη Βραζιλία. Στην πράξη, αυτό εξελίχθηκε σε ένα τεράστιο αδιαφανές χρηματιστήριο, όπου η αξία των πιστώσεων ήταν συχνά αμφίβολη. Πολλές έρευνες έδειξαν ότι τα δάση που υποτίθεται ότι προστάτευαν αυτές οι πιστώσεις, είτε δεν κινδύνευαν ποτέ, είτε είχαν ήδη καεί. Οι μεγάλες εταιρείες πετρελαίου και αερίου μπορούσαν να συνεχίσουν να ρυπαίνουν, αγοράζοντας απλώς το δικαίωμα να το κάνουν, ενώ οι τράπεζες και οι χρηματιστές κέρδιζαν τεράστιες προμήθειες από τη διαπραγμάτευση αυτών των άβλων πιστώσεων. Ήταν ένας τρόπος για να φαίνεται κανείς πράσινος, χωρίς να είναι, πληρώνοντας απλώς το κατάλληλο αντίτιμο. Και μετά υπάρχει το ζήτημα της γης. Τα ηλιακά και αιωλικά πάρκα απαιτούν τεράστιες εκτάσεις. Για να παραχθεί η ίδια ποσότητα ενέργειας, ένα ηλιακό πάρκο χρειάζεται έως και 75 φορές περισσότερη γη από ένα εργοστάσιο φυσικού αερίου. Ένα αιωλικό πάρκο χρειάζεται ακόμη περισσότερη. Αυτό οδήγησε σε μια νέα μορφή πράσινης αποικιοκρατίας. Γόνιμη γεωργική γη μετατράπηκε σε απέραντες εκτάσεις γυαλιού και μετάλλου. Τοπικές κοινότητες που ζούσαν από τη γεωργία για γενιές είδαν τα χωράφια τους να απαλωτριώνονται για να εξυπηρετήσουν τους ενεργειακούς στόχους των μακρινών αστικών κέντρων. Η οπτική ρύπανση και ο θόρυβος από τις ανεμογεννήτριες κατέστρεψαν την αξία των ακινήτων σε ολόκληρες περιοχές. Η υπόσχεση για πράσινη ευημερία συχνά σήμαινε την καταστροφή του τοπίου και του τρόπου ζωής για τους ανθρώπους που ζούσαν σε αυτό. Η ηρωνία είναι ότι η ίδια η διαδικασία κατασκευής των πράσινων υποδομών είναι απίστευτα ρυπογόνα. Η παραγωγή του τσιμέντου για τις βάσεις των ανεμογεννητριών και του χάλιβα για τους πύργους τους
ευθύνεται για ένα τεράστιο ποσοστό των παγκόσμιων εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα. Τα ηλιακά πάνελ κατασκευάζονται κυρίως στην Κίνα, σε εργοστάσια που τροφοδοτούνται από μερικά από τα πιο ρυπογόνα ανθρακοριχεία του κόσμου. Στη συνέχεια, αυτά τα τεράστια εξαρτήματα πρέπει να μεταφερθούν χιλιάδες χιλιόμετρα με πλοία που καίνε μαζούτ. Μόλις φτάσουν στο τέλος της ζωής τους, σε περίπου 20 με 25 χρόνια, η ανακύκλωσή τους είναι εξαιρετικά δύσκολη και δαπανηρή. Εκατομμύρια τόνοι μη ανακυκλώσιμων πτερυγίων ανεμογεννητριών και τοξικών ηλιακών πάνελ καταλήγουν σε χωματερές. Η κυκλική οικονομία που μας υποσχέθηκαν αποδείχθηκε ένας ευθύς δρόμος από το ορυχείο στη χωματερή. Ας δούμε την περίπτωση της Γερμανίας, του παιδιού θαύματος της πράσινης μετάβασης. Μετά από επενδύσεις μισού τρισεκατομμυρίου ευρώ, η χώρα εξακολουθεί να βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στον άνθρακα, ειδικά μετά το κλείσιμο των πυρηνικών της εργοστασίων. Οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος για τα νοικοκυριά στη Γερμανία είναι από τις υψηλότερες στην Ευρωρώπη. Η βιομηχανία της, η ραχοκοκαλιά της γερμανικής οικονομίας, ασφικτιά κάτω από το βάρος του ενεργειακού κόστους και πολλές εταιρείες μεταφέρουν την παραγωγή τους στο εξωτερικό. Η Γερμανία ξόδεψε μια περιουσία για να αντικαταστήσει μια αξιόπιστη πηγή ενέργειας, την πυρηνική, με μια ασταθή πηγή, τις ανανεώσιμες, μόνο για να καταλήξει να καίει περισσότερο άνθρακα και να εισάγει ενέργεια από τους γειτονές της. Ήταν ένα οικονομικό και περιβαλλοντικό φιάσκο επικών διαστάσεων, που παρουσιάστηκε στον κόσμο ως επιτυχία. Ή ας πάρουμε την Καλιφόρνια, η πολιτεία πρωτοπόρος στην πράσινη ενέργεια στις ΕΝΠΙΑΣ με τους πιο φιλόδοξους στόχους. Το αποτέλεσμα: οι τιμές ηλεκτρικής ενέργειας είναι σχεδόν διπλάσιες από τον εθνικό μέσο όρο. Η πολιτεία υποφέρει από συνεχείς κυλιόμενες διακοπές ρεύματος, τα λεγόμενα blackouts, ειδικά κατά τη διάρκεια καυσώνων, όταν η ζήτηση είναι υψηλή και η ηλιακή παραγωγή πέφτει το απόγευμα. Η Καλιφόρνια αναγκάζεται να εισάγει τεράστιες ποσότητες ενέργειας από γειτονικές πολιτείες που εξακολουθούν να χρησιμοποιούν φυσικό αέριο και πυρηνική ενέργεια. Οι κάτοικοι πληρώνουν premium τιμές για μια πράσινη ενέργεια που δεν είναι ούτε αξιόπιστη ούτε επαρκής. Είναι ένα σύστημα που τιμωρεί τους πολίτες του στο όνομα μιας ιδεολογίας που δεν λειτουργεί στην πράξη. Ενώ οι κυβερνήσεις έριχναν χρήματα στις ανανεώσιμες πηγές, παραμελούσαν συστηματικά τον ελέφαντα στο δωμάτιο, την πυρηνική ενέργεια. Η πυρηνική ενέργεια είναι η μόνη αποδεδειγμένη τεχνολογία που μπορεί να παράγει τεράστιες ποσότητες καθαρής, αξιόπιστης ενέργειας, 24 ώρες το 24ωρο, με σχεδόν μηδενικές εκπομπές άνθρακα. Ωστόσο, λόγω του φόβου που καλλιεργήθηκε από δεκαετίες προπαγάνδας και μεμονωμένων ατυχημάτων, όπως το Τσερνόμπιλ, η πυρηνική ενέργεια δαιμονοποιήθηκε. Αντί να επενδύσουν στις νέες ασφαλέστερες γενιές πυρηνικών αντιδραστήρων, οι δυτικές χώρες άρχισαν να κλείνουν τα υπάρχοντα εργοστάσια τους. Ήταν μια απόφαση βασισμένη περισσότερο στο συναίσθημα παρά στην επιστήμη, μια απόφαση που μας κόστισε δεκαετίες προόδου και μας κλείδωσε σε ένα μονοπάτι ενεργειακής αστάθειας και υψηλού κόστους. Και ποιος πληρώνει τελικά το λογαριασμό για όλα αυτά τα αποτυχημένα πειράματα και τις λανθασμένες αποφάσεις? Εσείς, ο μέσος πολίτης. Ο λογαριασμός πληρώνεται με πολλούς τρόπους. Ο πιο άμεσος είναι μέσω των διωγγωμένων λογαριασμών ηλεκτρικού ρεύματος και φυσικού αερίου. Κάθε ευρώ που πηγαίνει σε επιδοτήσεις, κάθε κόστος για τη διατήρηση εφεδρικών συστημάτων, μετακυλίεται απευθείας στον καταναλωτή. Αυτό ονομάζεται ενεργειακή φτώχεια. Όταν οι άνθρωποι αναγκάζονται να επιλέξουν μεταξύ θέρμανσης και φαγητού, όταν οι ηλικιωμένοι παγώνουν στα σπίτια τους τον χειμώνα. Αυτό δεν είναι ένα υποθετικό σενάριο. Συμβαίνει ήδη σε όλη την Ευρώπη. Είναι το ανθρώπινο κόστος του πράσινου ψέματος. Ο δεύτερος τρόπος που πληρώνεται είναι ο πληθωρισμός. Η ενέργεια είναι το θεμέλιο κάθε οικονομικής δραστηριότητας. Από τη γεωργία και τη μεταποίηση μέχρι τις μεταφορές και τις υπηρεσίες, τα πάντα απαιτούν ενέργεια. Όταν το κόστος της ενέργειας αυξάνεται τεχνητά, το κόστος των πάντων αυξάνεται. Τα τρόφιμα στο σούπερ μάρκετ γίνονται ακριβότερα. Τα ρούχα που αγοράζετε γίνονται ακριβότερα. Το γέμισμα του αυτοκινήτου σας γίνεται εφιάλτης. Οι πράσινες πολιτικές
λειτουργήσαν ως ένας κρυφός οριζόντιος φόρος σε ολόκληρη την οικονομία, διαβρώνοντας την αγοραστική σας δύναμη και κάνοντας τη ζωή σας πιο δύσκολη, μέρα με τη μέρα. Οι πολιτικοί δεν το ονομάζουν φόρο, αλλά το αποτέλεσμα στην τσέπη σας είναι ακριβώς το ίδιο. Ο τρίτος τρόπος είναι η αποβιομηχάνηση. Οι βιομηχανίες που απαιτούν μεγάλες ποσότητες ενέργειας, όπως η χαλιβουργία, η παραγωγή αλουμινίου, η χημική βιομηχανία, δεν μπορούν να επιβιώσουν με ακριβή και αναξιόπιστη ενέργεια. Αντιμετωπίζουν μία απλή επιλογή, είτε να μεταφέρουν την παραγωγή τους σε χώρες με φθηνότερη ενέργεια, όπως η Κίνα ή η Ινδία, είτε να κλείσουν εντελώς. Και στις δύο περιπτώσεις, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Χαμένες θέσεις εργασίας, μειωμένη οικονομική δραστηριότητα και εξασθενημένη εθνική ασφάλεια. Η Ευρώπη, που κάποτε ήταν η βιομηχανική καρδιά του κόσμου, βλέπει τα εργοστάσια της να σβήνουν το ένα μετά το άλλο. Είναι μια αργή, σιωπηλή οικονομική αυτοκτονία που διαπράττεται στο όνομα της πράσινης καθαρότητας. Το μεγάλο παράδοξο είναι ότι αυτή η πολιτική μπορεί να είναι χειρότερη και για το ίδιο το περιβάλλον. Όταν μια γερμανική εταιρεία χημικών μεταφέρει το εργοστάσιό της στην Κίνα για να εκμεταλλευτεί τη φθηνή ενέργεια από άνθρακα, οι παγκόσμιες εκπομπές δεν μειώνονται. Αντιθέτως αυξάνονται, καθώς οι περιβαλλοντικοί κανονισμοί στην Κίνα είναι πολύ πιο χαλαροί. Η Γερμανία μπορεί να δείχνει πιο πράσινη στα χαρτιά επειδή έχει εξάγει τη ρύπανσή της, αλλά ο πλανήτης στο σύνολό του γίνεται πιο βρώμικος. Είναι ένα λογιστικό τρίκ, όχι μια πραγματική λύση. Είναι η υποκρισία μιας ελίτ που θέλει να αισθάνεται καλά με τον εαυτό της, αδιαφορώντας για τις πραγματικές συνέπειες των πράξεών της στον υπόλοιπο κόσμο. Η απάτη αυτή στηρίζεται σε έναν θεμελιώδη μύθο, ότι μπορούμε να τροφοδοτήσουμε μια σύγχρονη βιομηχανική κοινωνία με τις ίδιες αραιές και αναξιόπιστες πηγές ενέργειας που χρησιμοποιούσαμε πριν από τη βιομηχανική επανάσταση. Ο ήλιος και ο άνεμος είναι διάχυτες πηγές ενέργειας. Για να τις εκμεταλλευτούμε, χρειαζόμαστε τεράστιες υποδομές που καλύπτουν γιγαντιαίες εκτάσεις γης για να συλλέξουμε μια σχετικά μικρή ποσότητα ενέργειας. Τα ορυκτά καύσιμα και η πυρηνική ενέργεια είναι αντίθετα συμπυκνωμένες πηγές. Μας επιτρέπουν να παράγουμε τεράστιες ποσότητες ενέργειας από ένα πολύ μικρό αποτύπωμα. Η προσπάθεια να γυρίσουμε πίσω το ρολόι της ενεργειακής πυκνότητας είναι μια συνταγή για οικονομική καταστροφή. Είναι σαν να προσπαθούμε να αντικαταστήσουμε έναν κινητήρα τζετ με χιλιάδες μικρά λαστιχάκια. Ένα ακόμα στρώμα της απάτης είναι η προώθηση του ηλεκτρικού αυτοκινήτου ως της απόλυτης λύσης. Σας λένε ότι είναι μηδενικών εκπομπών. Αλλά από πού προέρχεται ο ηλεκτρισμός για να φορτίσει αυτές τις τεράστιες μπαταρίες? Σε πολλές χώρες προέρχεται από την καύση φυσικού αερίου και άνθρακα. Επιπλέον, η κατασκευή της μπαταρίας ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι μια εξαιρετικά ενεργοβόρα διαδικασία που απαιτεί την εξόρυξη λιθίου, κοβαλτίου και νικελίου, συχνά σε άθλιες συνθήκες σε χώρες του τρίτου κόσμου. Ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο ξεκινά τη ζωή του με ένα τεράστιο ανθρακικό χρέος από την κατασκευή του. Χρειάζεται να διανύσει δεκάδες χιλιάδες χιλιόμετρα μόνο και μόνο για να φτάσει στο σημείο 0 σε σχέση με ένα σύγχρονο αποδοτικό βενζινοκίνητο αυτοκίνητο. Δεν είναι μια καθαρή λύση, είναι απλώς μια μετατόπιση της ρύπανσης από την εξάτμιση στο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας και στο ορυχείο. Η πίεση για την υιοθέτηση αυτών των πολιτικών δεν προέρχεται μόνο από τις κυβερνήσεις. Προέρχεται από έναν ισχυρό συνασπισμό συμφερόντων, ακτιβιστικές οργανώσεις με τεράστια χρηματοδότηση, μέσα μαζικής ενημέρωσης που προωθούν μια συγκεκριμένη αφήγηση και ένα ακαδημαϊκό κατεστημένο που συχνά τιμωρεί την αντίθετη άποψη. Δημιουργήθηκε ένα κλίμα όπου οποιαδήποτε αμφισβήτηση της κυρίαρχης πράσινης ορθοδοξίας θεωρείται αίρεση. Οι μηχανικοί που επισημαίνουν τα τεχνικά προβλήματα και οι οικονομολόγοι που προειδοποιούν για το κόστος συχνά περιθωριοποιούνται ως αρνητές της κλιματικής αλλαγής, ακόμα και αν δέχονται την πραγματικότητα της αλλαγής του κλίματος, αλλά διαφωνούν με τις προτινόμενες λύσεις. Αυτή η έλλειψη ανοιχτής συζήτησης μας οδήγησε σε αυτό το επικίνδυνο μονοπάτι. Η αλήθεια είναι ότι η πράσινη μετάβαση, όπως εφαρμόζεται σήμερα, δεν είναι μια πολιτική για το περιβάλλον.
είναι μια πολιτική για τη μεταφορά πλούτου. Μεταφέρει χρήματα από τους πολίτες και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις προς τις μεγάλες πολυεθνικές, τα επενδυτικά ταμεία και τους πολιτικά συνδεδεμένους επιχειρηματίες. Μεταφέρει τη βιομηχανική ισχύ από τη Δύση στην Κίνα. Υπονομεύει την ενεργειακή μας ασφάλεια και μας καθιστά ευάλωτους σε γεωπολιτικούς εκβιασμούς. Υπόσχεται έναν ουτοπικό κόσμο καθαρής ενέργειας, αλλά στην πραγματικότητα παραδίδει έναν κόσμο υψηλότερων τιμών, χαμηλότερης αξιοπιστίας και αυξανόμενης φτώχειας. Είναι μια απάτη που ντύνεται με τον μανδύα της ηθικής ανωτερότητας. Τι θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά? Μια λογική προσέγγιση θα επικεντρωνόταν στην καινοτομία, όχι στην επιδότηση. Θα επένδυε στην έρευνα και την ανάπτυξη για την επόμενη γενιά πυρηνικής ενέργειας, όπως οι μικροί σπονδυλωτοί αντιδραστήρες. Θα προωθούσε την ενεργειακή απόδοση και τη μείωση της σπατάλης. Θα αναγνώριζε ότι το φυσικό αέριο είναι ένα κρίσιμο μεταβατικό καύσιμο, πολύ καθαρότερο από τον άνθρακα. Θα δημιουργούσε ένα ρυθμιστικό πλαίσιο που θα άφηνε την αγορά να επιλέξει τις πιο αποδοτικές και οικονομικές τεχνολογίες, αντί να επιβάλλει λύσεις από τα πάνω. Πάνω απ' όλα, θα ήταν ειλικρινής με τους πολίτες για το πραγματικό κόστος και τις προκλήσεις. Αλλά αυτή η λογική προσέγγιση δεν προσφέρει τα γρήγορα πολιτικά ωφέλη και τα τεράστια κέρδη που προσφέρει το σημερινό σύστημα. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του ταξιδιού και ο λογαριασμός του ηλεκτρικού ρεύματος στην αρχή του βίντεο φαίνεται τώρα διαφορετικός. Δεν είναι απλώς ένας αριθμός. Είναι το σύμβολο μιας αποτυχημένης πολιτικής. Είναι η απόδειξη ότι μας πούλησαν ένα όνειρο που μετατράπηκε σε οικονομικό εφιάλτη. Η πράσινη μετάβαση δεν απέτυχε, επειδή ο στόχος ήταν λάθος. Απέτυχε επειδή ο δρόμος που επιλέξαμε ήταν στρωμένος με ιδεολειψίες, απληστία και μια επικίνδυνη άγνοια των θεμελιωδών νόμων της φυσικής και της οικονομίας. Το μέλλον μοιάζει ζωφερό αν συνεχίσουμε σε αυτό το μονοπάτι. Περισσότερη ενεργειακή φτώχεια, περισσότερη αποβιομηχάνηση, μεγαλύτερη γεωπολιτική αστάθεια. Αλλά δεν είναι αργά για να αλλάξουμε πορεία. Η αλλαγή ξεκινά με την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι η σημερινή πράσινη ενέργεια είναι μια απάτη 3 εκατομμυρίων. Το ερώτημα που πρέπει να θέσουμε τώρα είναι: ποιος πιστεύετε ότι ωφελείται περισσότερο από τη διατήρηση αυτού του ψέματος? Αφήστε τις σκέψεις σας στα σχόλια παρακάτω.